Κάθε χρόνο, αρχές Ιουνίου, είχαμε το πανηγύρι μας στο χωριό. Θυμάσαι, μικρέ? Θυμάμαι, λέει. Τότε η μάνα έβγαζε τα πρώτα φασολάκια, κολοκυθάκια, ζαρζαβατικά του κήπου. Και περιμέναμε αυτή τη μέρα να φάμε αυτό το φαγητό για πρώτη φορά, κάθε χρόνο. Φασολάκια με αρνί στο φούρνο. Είναι και η εποχή που βγαίνουν τα φωσολάκια. Είναι και η εποχή που βγαίνουν. Πρώτα φωσολάκια, τα μάζε η μάνα μας μια εβδομάδα. Μην κοιτάτε τώρα που υπάρχουν τα θερμοκήπια και τα έχουμε όλο τον χρόνο, αλλά παλιότερα βγαίναν τότε, αρχές Ιουνίου. Λοιπόν, αυτό το φαγητό θα σας δείξουμε σήμερα στην πιο, ας πούμε, εξελιγμένη μορφή του. Γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Γεια σας και από μένα. Είμαστε η αδερφή Μαλιόρα, είμαι ο Γιώργος. Και εγώ Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπερκιου. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και καλή παρέα. Λοιπόν. Θα πάω εγώ για τα τσιπουράκια. Γιατί να πας, γιατί και τα τσιπουράκια της παρέας είναι. Αφού άναψε το φούρνο, εντάξει. Θα μας φτιάξει και τσιπουράκια, ό,τι καλύτερο. Λοιπόν, ο φούρνος έχει ανάψει ήδη, θα ψήσουμε στον κυκλοθερμικό αυτή τη φορά, γιατί έχουμε καιρό να τον χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα χρειαστούμε. Φασολάκια, το κυρίως. Εγώ επέλεξα να πάρω από τη Λαϊκή δύο ειδών, πλατιά και στρογγυλά. Όταν υπάρχει ποικιλία, έχουμε και ποικιλία στη γεύση, γιατί άλλη γεύση έχει αυτό, άλλη γεύση έχει αυτό. Περίπου 1 κιλό και περίπου άλλο 1 κιλό, λιγότερο από κιλό, είναι τα κολοκυθάκια. Μικρά κολοκυθάκια να προτιμήσετε. Τώρα στις αρχές, δηλαδή αρχές καλοκαιριού, υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια μικρά. 200 γραμμάρια κρεμμύδι σε φέτες, μαϊδανός όχι πολύ ψιλοκομμένος, μόνο τα φύλλα, περίπου μία χούφτα έτσι αρκετή. Θέλουμε περίπου 200 γραμμάρια τριφτή ντομάτα. Λοιπόν, εμείς θα χρησιμοποιήσουμε ζωμό, λίγο αλάτι, 100 ml ελαιόλαδο για τα φασολάκια και θα χρειαστούμε και 25 ml ελαιόλαδο για να κάνουμε την καρύκευση εδώ πέρα του κρέατος. Και θα ξεκινήσουμε από εδώ. Θα το καρυκεύσουμε και από όλες τις πλευρές. Λοιπόν, μοσχομυρίζουνε τα καρυκεύματα. Δεν χρειάζεται να περάσει πολλή ώρα με την καρύκευση, δεν είναι μαρινάρισμα, καρυκεύουμε, μένει εξωτερικά. Λοιπόν, όση ώρα χρειάζεται για να κάνουμε την προετοιμασία στα φασολάκια που θα σας δείξω πρώτα, γιατί θα ξεκινήσουμε από την κατσαρόλα πριν τα βάλουμε στο ταψί μας, γιατί πρέπει πρώτα να μαραθούνε, να τα πανιάσουμε πολύ εκεί η μάνα μου. Και θα σας δείξω πώς ακριβώς θα τα πανιάσουμε. Να το πάρω όλο αυτό στα χέρια. Στο πανί. Άντε, γιατί του λένε να το πανιάσω. Γινόταν μάλλον σαν πανί. Γι' αυτό, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω από πού βγήκε αυτό να τα πανιάσουμε. Τώρα θα ρίξουμε λαδάκι και θα ανακατέψουμε καλά και θα κολλήσουν όλα τα μπαχαρικά τώρα εδώ πέρα πάνω. 25 ml, ίσως χρειαστεί και λίγο παραπάνω. Ούτως ή άλλως μέσα στο φαγητό θα μείνει. Όσο από τα μπαχαρικά κολλήσει πάνω στο κρέας. Να πω ότι έχω 1,5 κιλό αρνάκι γάλακτος. Θα βάλω λίγο ακόμα. Θέλει λίγο ακόμα ελαιόλαδο. Οπότε υπολογίστε 50 εδώ και 100 στα φασολάκια. 150 σύνολο. Και ό,τι βγάλει το αρνάκι. Αρνάκι γάλακτος λοιπόν, μπουτάκι και προς τα πάνω, ώσπου να πιάσετε 1,5 κιλό. Πολύ ωραία, θα πάρει και ωραίο χρώμα το αρνάκι κατά το ψήσιμο από τα μπαχαρικά μας. Πάμε τώρα να σας δείξω, έχω βάλει την κατσαρόλα πάνω στο μάτι εκεί και πάμε να σας δείξω πώς θα κάνουμε τη διαδικασία για να πανιάσουμε τα φασολάκια. Πρώτη δουλειά, ρίχνουμε το κρεμμυδάκι μέσα στην κατσαρόλα που είναι πάνω στη φωτιά. Εγώ πανιάζω ή μαραίνω το κρεμμύδι με λίγο νερό, δεν το τσιγαρίζω. Σε άλλες περιπτώσεις μπορεί, εδώ όχι. Λοιπόν, θα το αφήσω να μαραθεί. Σιγά σιγά θα ζεσταθεί το νερό, θα κάψει, θα αρχίσει να βράζει έντονα, δυνατή φωτιά και θα μαράνουμε το κρεμμύδι. Μόλις μαράνουμε το κρεμμύδι θα πάμε στο άλλο στάδιο μετά.
Τώρα εδώ ανακατεύεται, άρχισε και βράζει έντονα το νεράκι. Μόλις δούμε ότι μαλακώσει αρκετά, περνάμε στην επόμενη φάση που είναι να ρίξουμε τα φασολάκια. Έχουν μαραθεί όσο χρειάζεται και ρίχνουμε τα φασολάκια. Να μαραθούν πρώτα τα φασολάκια και μετά θα πάμε στα κολοκυθάκια, γιατί εκείνα είναι πιο ευαίσθητα και δεν θέλουν πολλή ώρα. Θέλουμε ένα κάτεμα. Όσο πιο ευρύχωρο είναι το σκεύος, τόσο καλύτερα. Εδώ μπορείτε να χαμηλώσετε λίγο τη φωτιά. Πάντα έχει λίγο νεράκι κάτω. Δεν χρειάζεται τώρα σε αυτή τη φάση να έχει νερό. Απλά θέλουν γύρισμα. Είναι μια φάση του μαγειρέματος που σας θέλει από πάνω. Μετά, όταν μπει στο φούρνο, ξεκουραστείτε. Είναι κάποια βήματα που πρέπει να τα ακολουθήσουμε. Βλέπετε αρχίζουν να αλλάζουν χρώμα. Ο φούρνος έχει ανεβάσει θερμοκρασία. Θα περιμένουμε και λιγάκι για να πέσει. Αρχίζουν να μαραίνονται, όχι όμως αρκετά όσο θέλουμε. Θα δείτε ποιο στάδιο θεωρώ ότι έχουν μαράνει σωστά. Θα σας δείξω τι θα κάνουμε μετά από εκείνο το στάδιο. Λοιπόν, βλέπετε, έχουμε προχωρήσει αρκετά. Είναι μια διαδικασία που θα σας πάρει ένα δεκάλεπτο οπωσδήποτε. Ίσως και παραπάνω. Με κλειστό καπάκι πετυχαίνετε καλύτερα αποτελέσματα. Αλλά εγώ το έχω ανοιχτό για να σας τα δείχνω. Έχουν μαραθεί αρκετά. Και κάπου εδώ προσθέστε την τριφτή ντομάτα. Είπαμε περίπου 200 με 250 γραμμάρια. Συγκεντρώστε τα υλικά όλα εδώ στο χώρο δίπλα που μαγειρεύετε, γιατί αλλιώς θα ξεχάσετε και κάτι. Τώρα εδώ σε αυτή τη φάση, μόλις ξαναζεσταθεί η κατσαρόλα μας καλά και κάψει, θα προσθέσουμε το ζωμό μας. Αν θέλουμε να έχουμε πάρα πολύ καλή γεύση κρέατος τα φασολάκια μας, μπορείτε να προσθέσετε ζωμό κρέατος. Ζωμός χωρίς γλουταμινικά, χωρίς ενισχυτικά γεύσεις, ο μοναδικός που δεν έχει τίποτα από όλα αυτά. Προσθέτουμε, γιατί τώρα θέλουμε να έχουμε ζουμιά. Κάπου εδώ τώρα, μόλις αρχίσει να πάρει μια βράση, θα προσθέσουμε και τα κολοκυθάκια, τα οποία όπως σας είπα δεν έχουν ανάγκη να πανιάσουν, γιατί αν τα βάλουμε εδώ και τα γυρίσουμε πολλές φορές μαζί με τα φασόλια που είναι πιο σκληρά, θα τα διαλύσουμε. Άρχισε να βράζει το νερό, τα υγρά, και εδώ προσθέτουμε τα κολοκυθάκια. Και τώρα μαζί με τα κολοκυθάκια μπορείτε να προσθέσετε και τον μαϊδανό. Και πάμε για το πρώτο ανακάτημα. Ενσωμάτωση. Η φωτιά στο χαμηλότερο αυτή την ώρα. Σε λίγο θα δοκιμάσω λίγο το ζουμί, να δω αν χρειάζεται αλάτι και πόσο, γιατί αλάτι έχει και ο ζωμός. Λίγο αλατάκι θα χρειαστεί. 2 πρέζες γερές με ανθό αλατιού. Υπολογίστε περίπου 2 πρέζες γύρω στα 15 γραμμάρια αλάτι. Ένα τελευταίο καλό ανακάτημα, να πάει παντού το αλατάκι. Βλέπετε τα υγρά που πρέπει να είναι. Με αυτά τα υγρά θα πάμε στο ταψί και είναι αρκετά για να τελειώσουμε το φαγητό. Δεν χρειάζεται να ξαναπροσθέσουμε δηλαδή.
Και καλό είναι να υπολογίζετε πάντα τα υγρά από την αρχή, να μην χρειάζεται να βάζετε άλλα. Αυτό αποκτιέται με την εμπειρία και δεν υπάρχει κανόνας. Αλλά έναν γενικό κανόνα σας τον έδωσα μόλις τώρα. Σε εικόνα. Σας έδειξα που πρέπει περίπου να είναι τα νερά, τα υγρά, όλα. Εντάξει, ξανά το δείχνω. Βλέπετε. Εδώ. Και τώρα εδώ κάνουμε και την τελευταία μας πινελιά. 100 ml εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο. Κάπου εδώ θα το αφήσουμε να σιγοβράσει σε πολύ χαμηλή φωτιά για περίπου 2-3 λεπτά. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε να το ρίξουμε στο ταψί. Λοιπόν, με προσοχή, στο ίδιο ταψί που μαρινάραμε το αρνί, χωρίς να το ξεπλύνουμε, για να έχει και τα μπαχαρικά που έχουν κολλήσει κάτω στο δάπεδο, και αδειάζουμε όλη την κατσαρόλα. Εγώ χρησιμοποιώ για αυτό το φαγητό ένα ρηχό ταψί που το λένε σινί. Στην προκειμένη περίπτωση είναι πύλινο. Είναι ειδική κατασκευή για μας. Κάποια στιγμή ίσως τα βγάλουμε και στην παραγωγή, να μπορούμε να σας βοηθήσουμε αν θέλετε να τα βρίσκετε, γιατί δεν υπάρχουν στην αγορά. Είναι ειδική κατασκευή για μας, ειδική παραγγελία. Λοιπόν, τώρα εδώ πάμε να παρκάρουμε το κρέας και θα το βάλουμε όχι πάνω τα φασολάκια, αλλά θα κάνουμε χώρο για να το βάλουμε να πατήσει κάτω. Έτσι. Γιατί αλλιώς δεν θα πάρουν χρώμα τα φασολάκια μας. Βλέπετε. Και με το δέρμα του κομματιού προς τα πάνω. Όχι έτσι δηλαδή, γιατί μπορεί από εδώ να καεί. Ενώ εδώ έχουμε λίπος. Το ίδιο κάνουμε και από εδώ. Να το βλέπετε, έχει λίπος, δεν θα το βάλουμε έτσι. Έτσι. Ο φούρνος είναι σχεδόν έτοιμος. Θα περιμένουμε και λίγο για να πέσει η θερμοκρασία του η μεγάλη. Εδώ αναγκαστικά, επειδή είναι από μπούτι, θα φαίνεται η πλευρά του κρέατος. Δεν είναι μεγάλο κομμάτι όμως. Αυτά εδώ είναι πιο λεπτούλια. Αυτό βλέπω να το τσιμπάει ο Ανδρέας. Δεν γυρίζουμε κατά το ψήσιμο στο φούρνο τα κομμάτια, να πάρουν και από την άλλη μεριά, γιατί έτσι χαλάμε και τις δύο μεριές. Βλέπετε πως ήρθαν και καθίσανε. Κάντε όσο πιο ομοιόμορφη κατανομή στο χώρο εδώ του ταψιού γίνεται. Και είμαστε έτοιμοι σε λίγο να μπει στο φούρνο. Σε πολύ λίγο. Χρόνος μαγειρέματος στην ηλεκτρική κουζίνα στους 180 βαθμούς για μία ώρα περίπου. Πρέπει να μείνει με ελάχιστο ζουμί και το λαδάκι του. Δεν πρέπει να έχει πολλά νερά, γιατί μετά γίνεται νερόβραστο. Προσέξτε τα φασολάκια να μην είναι εδώ όρθια όπως είναι εδώ, γιατί αυτό θα καεί. Πατήστε το λίγο να έρθει προς τα κάτω. Είναι κάποιες λεπτομέρειες. Αφού έχουμε το χρόνο που να γίνει ο φούρνος, τις τακτοποιούμε. Και αυτό το βλέπετε, και αυτό εδώ. Πάμε για φούρνισμα. Λοιπόν, άντε, γεια μας. Άντε, γεια μας. Στην υγεία σας, παιδιά. Ωραία, συγχρονισμός. Ό,τι πρέπει είναι. Περιμένουμε λίγο ακόμα να γίνει ο φούρνος, αλλά τώρα νομίζω ότι είναι ok. Γιατί οι ξηρόφουρνοι έχουν τη διαδικασία τους. Δεν είναι σαν την ηλεκτρική κουζίνα, βάζουμε 180, σβήνει το λαμπάκι, βάζουμε το φαγητό. Εδώ δεν ξέρουμε πότε ακριβώς. Τώρα πάντως είμαστε έτοιμοι. Έτοιμα. Και μετά το τσιπουράκι μας, Συνεχίζουμε. ώσπου να γίνει το φαγητό. Εμείς μπορεί να θέλει, στο δικό μας φούρνο μπορεί να κάνει και μια μισή ώρα, ίσως και λίγο παραπάνω, γιατί όπως είπαμε θα πάει αργά θα μελώσει το φασόλι. Άντε, γεια μας. Γεια μας. Καλά ψησίματα.
Καλά. Κάτσε μην με πιάσει πρώτα και εμείς με τη χαρά. Ποια γράφει το φάω από κάτω. Λοιπόν, έτοιμο. Ωραιότατο. Βράζει ακόμα. Πω, Τι θα φας τώρα, θα πιστείς. Άστο. Βράζει ακόμα. Σε λίγο θα το δοκιμάσουμε. αυτό δεν τον ξέρω. Βρε, ας το ξέρω, ρε. Πάρω κι εγώ ένα. Πρόσεχε. Ωραία. Πάμε, μετά. Πάμε με λεπτάρι. Άστο. Πάμε σε λίγο, παιδιά, να κρυώσει λιγάκι Πόσο λίγο. και να το σερβίρουμε 5 λεπτά. Κάτσε να πάρω εγώ τα εργαλεία από εδώ. Εμένα Νίκο δεν τα πήρα εγώ αυτά, πάντως με Όχι, δυο θα φάω. αυτό το θέλω εγώ, άστο εδώ. Ήθελα πιο Λοιπόν, διαλέγεις τώρα, ή δύο κομμάτια ή ένα. Άστο αυτό κάτω. για μεγάλα. Είπα, ή δυο ή ένα, εγώ θα υποφασίζω αν θα είναι μικρά ή μεγάλα. Αυτό. Αυτό, άστο. Διάλεξες. Το μεγαλύτερο διάλεξε. Και το καλύτερο. Εσύ Λοιπόν, να το βάζεις. κάτσε, θα αλλάξουμε πιάτα, μην φοβάσαι. Φοβήθηκες εσύ. Ξέρω. Το είχα πρόχειρο από εδώ το πιάτο. Θα σε βάλω και ένα παϊδάκι. Ναι. Μμ. Το βάλω εγώ μετά, φτάνει. Μα δεν φτάσει, θα βάλω. Να πάρε. Κάτσε. Περίμενε. Να γιατί του θέλω το κουτάλι. Να σε βάλω και λίγο ζυμί. Θα πάρει πολύ. Έμεινε με το λαδάκι του, παιδιά. Ωραίο είναι. Λοιπόν, εγώ θα πάρω παϊδάκι. Τι να λέμε τώρα. Τώρα δεν είναι για λόγια. Δεν ξέρεις να διαλέξεις κομμάτια, πήρε στο ψάρι. Ναι. Λοιπόν. Δεν άφηκε τα μικρόφωνα, τα πατάει, τα βγάζει, τα βάζει. Μόνο το φαΐ, στο φαΐ έχει το μάτι μοναχά. Τα τσίπρα φτιάχνω. Έμεινε με το λαδάκι του, παιδιά, και πολύ λίγο ζουμάκι. Το έφαγες κιόλας. Κάτσε να πω κι εγώ τώρα. Τέλειο. Του κρέας τι λέει. Τέλειωσα. Μάνα, σε ξεπεράσαμε στη γεύση. Να πούμε εδώ στην Ιά, στα παιδιά μας εδώ, στα παιδιά που μας βλέπουν. Κάτσε. Τι κάτσε, αν περιμένω εγώ τώρα εσύ να φας. Την υγεία μας. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Περιμένω τώρα να φας εσύ, τώρα να φας το ταψί. Το ταψί δεν θα το φάω, το περιεχόμενο φάω.